Απαγορεύονται οι απεργίες. Η νέα κυβέρνηση θα είναι ο πατέρας σας που ενδιαφέρεται για όλα τα παιδιά του το ίδιο. Άρα η κυβέρνηση ξέρει ποιο είναι το καλό σας και δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για τίποτα. Άρθρο 5. Από εδώ και μπρος οι εφημερίδες και τα περιοδικά δεν θα γράφουν ό,τι βλακεία θέλουν. Έτσι δεν θα ξανααναστατώνεις και θα μπορείτε να αφιερώνεστε στην υπηρεσία της πατρίδος. Οι δημοσιογράφοι θα ρωτάνε εμάς που ξέρουμε καλύτερα τι πρέπει και τι δεν πρέπει να γράφουν. Το ίδιο οι ποιητές και οι συγγραφείς. Λογοκρισία σε όλα. Ανακοίνωσης. Μιλάει ο αρχηγός.